20 Οκτωβρίου του 1921, η Συμφωνία της Άγκυρας ή αλλιώς Συμφωνία Φραγκλέν-Μπουγιόν μεταξύ της Γαλλίας και της Τουρκίας. Η συμφωνία αυτή έλαβε την ονομασία της από τον Γάλλο βουλευτή και πρόεδρο της Κοινοβουλευτικής Επιτροπής επί των Εξωτερικών Υποθέσεων Φραγκλέν-Μπουγιόν, ο οποίος ήρθε σε διαπραγματεύσεις με την επαναστατική κυβέρνηση του Τούρκου Μουσταφά Κεμάλ. Ουσιαστικά με την εν λόγω συμφωνία η Γαλλία αναγνώριζε de facto τον Κεμάλ ως τον επίσημο ηγέτη της Τουρκίας με έδρα την Άγκυρα, ενώ έως τότε η διεθνής κοινότητα αναγνώριζε τυπικά τουλάχιστον τον Σουλτάνο με έδρα την Κωνσταντινούπολη ως τον νόμιμο επικεφαλής της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Καλό όμως θα ήταν πρώτα να γίνει μία περιγραφή του ιστορικού πλαισίου της εποχής. Ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος είχε λήξει 3 χρόνια νωρίτερα. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία ήταν μία εκ των ηττημένων χωρών του πολέμου. Νικητές ήταν η λεγόμενη Εγκάρδια Συνεννόηση, αλλιώς Αντάν στη Γαλλική, η οποία παρτιζόταν από τη Μεγάλη Βρετανία, τη Γαλλία, την Τσαρική Ρωσία, τη Σερβία και το Βέλγιο. Αργότερα στην Εντάντ εντάχθηκαν η Ιαπωνία, η Ιταλία, η Ρουμανία, οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Ελλάδα. Το 1917 το τσαρικό καθεστώς ανατράπηκε από την Κομμουνιστική Επανάσταση και τον Μάρτιο του 1918 η Ρωσία συνθηκολόγησε χάνοντας αρκετά εδάφη τόσο στον Κάφκασο όσο και στην Ανατολική Ευρώπη. Παρ' όλα αυτά η Γερμανία και οι σύμμαχοί της αναγκάστηκαν να συνθηκολογήσουν 7 μήνες αργότερα. Από τότε, δηλαδή από τον Οκτώβριο του 2018 και για την επόμενη τριετία, συνομολογούνταν διαδοχικές συνθήκες μεταξύ των νικητών και των ηττημένων που διευθετούσαν τους όρους για τη λήξη των εχθροπραξιών. Τον Αύγουστο του 1920 λοιπόν με τη συνθήκη των Σεμβρών ο Σουλτάνος απόλυσε τον έλεγχο των 4/5 της αυτοκρατορίας του. Στο πλαίσιο αυτής της συνθήκης υπογράφηκε και το τριμερές σύμφωνο μεταξύ της Μεγάλης Βρετανίας, της Γαλλίας, της Ιταλίας, με το οποίο οι παραπάνω δυνάμεις καθόριζαν τις ζώνες επιρροής τους στην Μικρά Ασία. Εκείνη την περίοδο λοιπόν ο τουρκικός εθνικισμός ενδυναμωνόταν ολοένα και περισσότερο. Ο ηγέτης αυτών των εθνικιστικών ομάδων, ο Μουσταφά Κεμάλ, είχε συγκροτήσει μια επαναστατική κυβέρνηση στην Άγκυρα, θεωρώντας τον Σουλτάνο και την κυβέρνησή του στην Κωνσταντινούπολη μαριονέτα των Δυτικών. Ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος υπήρξε η αφορμή για τη στενή συνεργασία των Αγγλογάλων εναντίον του κοινού εχθρού. Μετά από τη λήξη του πολέμου όμως, αυτοί άρχισαν και πάλι να ανταγωνίζονται μεταξύ τους. Από τις αρχές της δεκαετίας του 1920 λοιπόν, οι Αγγλογάλοι έστρεψαν το ενδιαφέρον τους στη Μέση Ανατολή, κυρίως λόγω της έβρεσης των πλούσιων κοιτασμάτων πετρελαίου και γι' αυτό θέλησαν να επαγκιστρωθούν από την Μικρά Ασία. Αυτοί οι Αγγλογάλοι δεν ήταν σίγουροι εάν ο Κεμάλ ή ο Σουλτάνος θα επικρατούσε στην Τουρκία, οπότε άφησαν τους Έλληνες σαν εντολοδόχους τους να πολεμήσουν μόνοι τους επαναστάτες. Οι Έλληνες 2 φορές διαβεβαίωσαν τους συμμάχους πως μπορούσαν και ήθελαν μόνοι τους να πολεμήσουν τον Κεμάλ. Η πρώτη φορά ήταν στη συνδιάσκεψη ειρήνης των Παρισίων τον Μάιο του 1919 μέσω του τότε Πρωθυπουργού Ελευθέριου Βενιζέλου. Η δεύτερη φορά ήταν στη συνδιάσκεψη του Λονδίνου τον Μάρτιο του 1921 μέσω του Πρωθυπουργού Νικόλαου Καλογερόπουλου. Ήδη από το 1921 όμως οι Δυτικοί διέβλεπαν την επικράτηση του Κεμάλ. Έτσι αυτοί προσπάθησαν να τον προσεγγίσουν διπλωματικά και να συνεργαστούν μαζί του, διότι μελλοντικά όποιος θα ήταν στην ηγεσία της Τουρκίας θα ήταν ένας κρίσιμος παράγοντας για τα ζητήματα της Εγγύης Ανατολής. Έτσι λοιπόν στις 20 Οκτωβρίου του 1921 η Γαλλία συνήψε με την επαναστατική κυβέρνηση του Κεμάλ τη Συμφωνία Φραγκλέν-Μπουγιόν. Σύμφωνα με αυτή αποφασίστηκε η αποχώρηση όλων των γαλλικών στρατευμάτων από την Κιλικία. Η Κιλικία ήταν η νοτιοανατολικότερη παράλια περιοχή της Μικράς Ασίας απέναντι από τις βόρειες ακτές της Κύπρου. Εξαίρεση θα αποτελούσε το Σαντζάκι, δηλαδή η περιφέρεια της Αλεξανδρέτας, το σημερινό Ισκεντερούν στην Αντιόχεια.
Εκεί η γαλλική φρουρά θα παρέμενε, αλλά η πόλη θα τίθετο υπό ειδικό προνομιακό, οικονομικό και διοικητικό καθεστώς. Στη Συμφωνία Φραγκλέν-Μπουιγιόν δεν προβλεπόταν ρητός η παραχώρηση του γαλλικού στρατιωτικού υλικού και εξοπλισμού στους Κεμαλικούς. Ωστόσο, η γαλλική κυβέρνηση αποφάσισε να παραχωρήσει όλο το σχετικό υλικό, πολεμοφόδια και υλικοτεχνικό εξοπλισμό, αδιαφορώντας για το εάν οι Κεμαλικοί θα το χρησιμοποιούσαν εναντίον των Ελλήνων, με τους οποίους η Γαλλία ήταν θεωρητικά σύμμαχος, ή εναντίον των Βρετανών στη Μεσοποταμία, με τους οποίους επίσης η Γαλλία ήταν σύμμαχος. Επιπλέον, στα σιηροτουρκικά σύνορα η Γαλλία παραχώρησε μια σπουδαία σημασίας περιοχή στην Τουρκία. Από τα εδάφια αυτά, που πλέον θα ήταν τουρκικά, θα περνούσε ο μελλοντικός σιδηρόδρομος της Βαγδάτης. Ο σιδηρόδρομος αυτός θα παρέμενε υπό τη διοίκηση των Γάλλων, αλλά οι Τούρκοι θα είχαν το δικαίωμα και τη δυνατότητα να μεταφέρουν στρατεύματα και στρατιωτικό υλικό μέσω αυτής της σιδηροδρομικής γραμμής. Ουσιαστικά με τη συμφωνία αυτή η Γαλλία τερμάτιζε τον πόλεμο εναντίον των εθνικιστών Τούρκων, αν και αρχικά σε αυτόν τον πόλεμο που αποτελούσε απόρρια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου ήταν σύμφωνοι όλοι οι σύμμαχοι. Η ενέργεια αυτή της Γαλλίας ήταν αντίθετη με τη Συμφωνία του Λονδίνου του 1914 και αποτελούσε ξεκάθαρη παραβίαση του Τριμερού Συμφώνου των Σεβρών του 1920, σύμφωνα με τα οποία απαγορευόταν η μονομερή σύναψη συνθηκών οποιουδήποτε μέλους της Αντάντ με εχθρικό προς τη συμμαχία κράτος. Αυτός ο όρος είχε τεθεί ώστε κάποιο εχθρικό προς τη συμμαχία κράτος να μην λάβει πολεμοφόδια προερχόμενα από ένα σύμμαχο, τα οποία πολεμοφόδια με τη σειρά τους θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν εναντίον ενός άλλου συμμάχου. Προκειμένου λοιπόν η Γαλλία παρέδωσε πολεμοφόδια στον Γκεμάλ, που αυτός θα μπορούσε να τα χρησιμοποιήσει εναντίον των Ελλήνων στη Μικρά Ασία και εναντίον των Βρετανών στη Μεσοποταμία, όπως και πράγματι συνέβη. Ουσιαστικά η Συμφωνία Φραγκλέν-Μπουιγιόν τορπίλησε τη συνοχή της Αντάντ και της Βρετανογαλλικής συνεννόησης για την Εγγύης Ανατολή. Η Γαλλία ήταν εκείνη που πρώτη έμεσα κατήγγειλε τη συνθήκη των Σεβρών, αθετώντας το τριμερές σύμφωνο που καθόριζε τις ζώνες επιρροής των συμμάχων στην Μικρά Ασία. Όσον αφορά την αλλαγή της γαλλικής πολιτικής, θα πρέπει να επισημανθούν και οι αλλαγές που έλαβαν χώρα στο εσωτερικό της Γαλλίας. Το Σεπτέμβριο του 20 παραιτήθηκε από τη Γαλλική Προεδρία ο ψυχικά ασταθής Πολ Ντεσανέλ, ο οποίος όμως υπήρξε σχετικά υποστηρικτικός ως προς τις ελληνικές επιδιώξεις. Τον Ντεσανέλ διαδέχτηκε ο Αλεξάνδρ Μιλαράν. Έκτοτε το Παρίσι άλλαξε και την πολιτική του έναντι της Αθήνας. Γενικότερα η εξωτερική πολιτική της Γαλλίας καθορίστηκε με βάση τα συμφέροντά της στην περιοχή της Σύρο-Παλαιστίνης. Ωστόσο η Γαλλία δεν ήταν το πρώτο μέλος της Αντάντ που προέβησε αυτή την φιλοτουρκική πολιτική. Είχε προηγηθεί η Ιταλία με δύο συμφωνίες που είχε συνάψει με τον Γκεμάλ τον Μάρτιο του 1920 και επίσης τον Μάρτιο του 1921. Σύμφωνα με αυτές τις συμφωνίες, αρχικά ο Ιταλικός στρατός θα αποχωρούσε αμαχητή από το Εικόνιο και εν συνεχεία από όλα τα τουρκικά εδάφη, καθώς συνάμα η κυβέρνηση της Ρώμης υποσχέθηκε να στηρίξει όλες τις κεμαλικές αξιώσεις και ιδίως την επαναφορά της Μύρνης και της Θράκης υπό τον τουρκικό έλεγχο κατά τη διάρκεια των επικείμενων διαπραγματεύσεων για την ειρήνη. Σε αντάλλαγμα, ο Κεμάλ υποσχέθηκε στην Ιταλία την παραχώρηση οικονομικών δικαιωμάτων επί των περιοχών της Ατάλειας, του Εικονίου και της Κιουτάχιας. Κατόπιν τούτου η Ιταλική πολιτική προτίμησε να διεκδικήσει πλησιέστερες και ασφαλέστερες ζώνες επιρροής, όπως ήταν τα βόρεια παράλια της Αφρικής, αφού στη Μέση Ανατολή την πρώτη καθοδρία είχαν οι Αγγλογάλοι. Όσον αφορά την εσωτερική πολιτική κατάσταση που επικρατούσε στην Ιταλία εκείνη την χρονική περίοδο, η χώρα ταλανιζόταν από διενέξεις μεταξύ των δύο αναπτυσσόμενων πολιτικών άκρων.
Η χώρα είχε παραλύσει από τις απεργίες και ήταν διάχυτος ο φόβος ενδεχόμενης κατάληψης της εξουσίας από τους κομμουνιστές. Ως αντίδραση σε αυτό το κίνδυνο υπήρξε η άνοδος του φασιστικού κόμματος, ώσπου τελικά επικράτησε ο Μουσολίνι τον Οκτώβριο του 1922. Ενώ λοιπόν όλα αυτά συνέβαιναν στην ευρύτερη γειτονιά της Ελλάδας, οι κοντόφθαλμοι Έλληνες, πολίτες και πολιτικοί, αναλώνονταν στην εσωστρέφεια. Ήταν διχασμένοι μεταξύ βενιζελικών και αντιβενιζελικών και αντί να ομονοήσουν για να διατηρήσουν ό,τι είχαν κερδίσει με τους πολέμους κατά τη δεκαετία του 1910 ή τουλάχιστον να μην θέσουν σε κίνδυνο τον ελληνισμό πέραν της ελληνικής επικράτειας, οδήγησαν τη χώρα στον όλεθρο.